Έχω τη χαρά να υποδεχτώ σήμερα στο Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου τον Υπουργό Εσωτερικών της Γαλλίας, στο πλαίσιο διήμερης επίσκεψής του στην Ελλάδα. Ο κ. Υπουργός επισκέφθηκε χθες τη νέα κλειστή και ελεγχόμενη δομή στη Σάμο, ενώ σήμερα είχαμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε ευρέως απόψεις για τη διαχείριση του μεταναστευτικού στην Ευρώπη, εν ώψη μάλιστα και της ανάληψης από τη Γαλλία της Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατά το πρώτο εξάμηνο του 2022. Η Ελλάδα και η Γαλλία, στο πλαίσιο της ισχυρής συμμαχίας που αναπτύσσουμε, μοιραζόμαστε και στο μεταναστευτικό πολλές κοινές θέσεις και ανησυχίες. Προτάσουμε την επίτευξη μιας δίκαιης ευρωπαϊκής πολιτικής μετανάστευσης και ασύλου με ισόρροπη κατανομή του βάρους, αλλά και την εμπέδωση αισθήματος ασφάλειας εντός του κοινού ευρωπαϊκού χώρου. Στο φίλο Υπουργό μετέφερα τη θέση της Ελλάδος ότι η καθυστέρηση διαπραγμάτευση του Ευρωπαϊκού Συμφώνου Μετανάστευσης και Ασύλου δεν μπορεί να συνεπάγεται συνολική αδράνεια της Επιτροπής στη Διαχείριση του Μεταναστευτικού, καθώς υπάρχουν τουλάχιστον τρεις τομείς. Πρώτον, η προστασία των συνόρων. Δεύτερον, οι εξωτερικές σχέσεις. Και τρίτον, οι επιστροφές, στους οποίους είναι δυνατή η ανάληψη άμεσης δράσης με το υπάρχον νομοθετικό πλαίσιο. Με τον Γάλλο συνάδελφο συμφωνήσαμε στην ανάγκη για μεγαλύτερη έμφαση και στα τρία ανώτερα πεδία, που και για τη Γαλλία αποτελούν προτεραιότητα, καθώς και στη σημασία προώθησης της νόμιμης μετανάστευσης έναντι των παράνομων ροών που διευκολύνονται από τα δίκτυα των λαθοδιακινητών. Ελλάδα και Γαλλία αντιμετωπίζουμε κοινές προκλήσεις. Εμείς ως χώρα πρώτης υποδοχής και η Γαλλία ως χώρα προορισμού, και γι' αυτό αναπτύσσουμε στενή συνεργασία και συντονισμό, επιδιώκοντας δίκαιες λύσεις, καθώς και την όσο το δυνατόν ταχύτερη ολοκλήρωση της διαπραγμάτευσης του νέου Ευρωπαϊκού Συμφώνου. Πιστεύω ότι και οι δύο πλευρές συγκλίνουμε στη διαπίστωση ότι για να συμβεί αυτό απαιτούνται δύο κύριες συνθήκες. Αφενός, ο περιορισμός του προβλήματος των παράνομων ροών και δεύτερον, η επίτευξη της αναγκαίας αλληλεγγύης από όλα τα κράτη-μέλη. Στοιχείο στο οποίο μπορώ να πω ότι η Γαλλία επιδεικνύει ιδιαίτερη προσήλωση, όπως αποδεικνύει και η διημερή μας συνεργασία. Τον ευχαριστώ λοιπόν για την επίσκεψή του στην Ελλάδα.